Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε με τον αδερφό μου. Ώρα στείλε! Ναι, τώρα μπαίνω για τα παιδιά. Για να παίξουμε Minecraft σε ένα δικό του κόσμο. Βέβαια θα το περιμένουμε 1000 ώρες. A few moments later. Αου! Ρε μη με βαράς ρε! Τα πονάω, θέλω να φάμε. Τώρα το ίδιο το άρω. Αφού να δούμε το τέλος και βάζω να μπεις μες στο inventory να ξύπνει. Φτιάξε και ένα τσεκούρι ρε Βαγορά, επειδή του χρόνου να έχουμε τελειώσει. Μου πήρες το ξύλο. Λοιπόν, θα πρέπει να φτιάξουμε, επειδή δεν βλέπω ωκεανό κοντά, θα φτιάξουμε μια βάση, ένα σπιτάκι Ναι. και θα κλείσουμε. Για σήμερα αυτό θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο. Θα φτιάξουμε ένα σπιτάκι. Εγώ λέω να πάω να μαζέψω πρόβατα και άμα βρω κανένα χωριό να σου σφυρίξω, ντά. Να βρεις χωριό δάμε ρε, θεωρείς πώς είναι ο τόπος. Κάπου μέσα στο δάσος, απέναντι από το δάσος, από πίσω από το δάσος μπορεί να έχει κανένα village, ξέρω εγώ ρε Βαγορά. Εντάξει, ρε. Πάμε ψαξί, θέλουμε. Βαγορά, πάμε να κοιτάξουμε πίσω από το δάσος και μετά χτίζουμε το σπιτάκι άμα είναι. Ας ελπίσω να μην χαθώ, επειδή μετά άμα χαθώ είχαμε. Δεν είμαι τόσο καλός στο προγραμματισμό μου. Πού είσαι? Κοντά στο δάσος, δίπλα εδώ στο σπίτι. Πάω να δω που να βρω πρόβατα. Μαζεύω λίγο φαΐγο. Να χρειαστούμε. Και μαζεύω και πρόβατα, θέλουμε 6 πρόβατα. Εγώ ήβρα λίγο. Γεια σου σκυλί. Αγέλα από σκύλους βρήκα ρε, τι είναι αυτό όλο. Ξέρω εγώ. Εντάξει, ξέρω, άμα βρω σκελετό έρχομαι εδώ να πάρω ένα. Ευγένιε. Ναι. Τι να κάνουν τα παιδιά. Είναι πολύ, είναι λίγο. Like και subscribe. Αυτά τα λέμε στο τέλος συνήθως, ρε Βαγορά, αλλά τέλος πάντων. Πολλό. Θα καταναμάσεις hot dog. Hot dog, θα σε κάνω χοιρινό. Τι? Δεν καταλαβαίνω πάτε, γιαγιά. Χαλιά. Έλα εδώ χαζογουρούνι. Τα γουρούνια είναι βρώμικα, οπότε είναι και χαζά. Έλα εδώ. Θα φτιάξω ένα Πώς σπίτι. το καλό χάθηκες. Πού στο καλό χάθηκα. Εδώ κοντά είμαι ρε, θα έρθω, με φοβάσαι. Αμάσι βρες. Πρόβατο! Εδώ θα με πρόβατα δικό μου. Όχι. Σπάσε το άξι μου. Κακό πρόβατο, πώς σπάσες το άξι. Ψιάρι, ηρέμησε, θα φτιάξεις άλλο. Κάνω τώρα. Εγώ φτιάχνω 2 σπαθιά για μας. Χαλιά! Το σκότωσα απευθείας. Έτσι είναι αυτό Δεν το... ρωτήθηκε κάτι που είναι να κόψω στο μοντάζ. Βαγόρα. Τι. Δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι κάτι βλέπω εκεί στο βάθος, σαν ένα pillager outpost. Outpost. Ναι. What? Ναι, Πλάκα δεν... νυχτώνει. Δεν έχουμε μαζέψει ακόμα πρόβατα. Εδώ στο δάσος που είμαι δεν έχει καθόλου πρόβατα. Τρέχα, Βαγόρα, να μαζέψουμε. Βαγόρα, άμα είχε εκεί πρόβατα σκότωσε γλύωρα. Εγώ έχω αρκετά υλικά για να κάνω κρεβάτι, εσύ είσαι όμως. Όχι, εγώ έχω 0. Περίμενε. Εμένα μόνο 2 γουλ, αλλά να πρόβατα να σκοτώσω για να έρθεις εσύ. Τι πολλά δάμε. Ρε πού είσαι, έλα δάμε, πού είναι. Έρχομαι. Περίμενε. Έρχομαι. Ήρθα.
Βλέπεις που είναι. Είμαι στην αρχή και βλέπω κάτι πρόβατα. Ανάς, Άνας. εμένα κολλάει στο Θεό. Περίμενε. Πάω να μαζέψω γλύωρα τα Ρε, πρόβατα. πέταξε το crafting tape. Άντε, πες. Πού Έχω είσαι, ρε. Έχω crafting. Φωνάζεις. Ωραία. Πιάσ' τα ρούδα, ναι. Ωραία, πάρε Πιάσ' τα σπαθί. ρούδα, ρε. Πάρε σπαθί. Πέταξε. Σπαθί σου έχω πετάξει, πάρ' το. Και μετά πάει για μάιν, ναι. Ρε, νύχτα να πάμε για μάιν. Ξημερώματα. Μετά, εγώ την μερώσω. Λίγη ώρα Πες. να κοιμηθούμε έξω. Λίγη ώρα, ρε. Περίμενα να φτιάξω το κρεβάτι μου. Όσο πιο γλύωρα μπορώ. Εδώ και εκεί. Γρήγορα. Που έχει νυχτώσει για τα καλά εδώ. Και πεινάω. Πω. Κοιμάμαι. Καληνύχτες. Ξημερώματα δίνει χιλεώματα. Το crafting table μου. Αου. Άντε, πόσο φορ. Καζέ. Δεύτερη μέρα μάιν. Δεύτερη μέρα mining, λαγκάρω στο Θεό, οπότε δεν θα πάει καλά. Το ξέρω. Ευγενία, θωρείς την πιο μεγάλη σπηλιά. Ναι, τη βλέπω, είναι η πιο μεγάλη σπηλιά που έχω δει στον κόσμο. Μήπως γρήγορα, να φτιάχναμε καμιά βάρκα, ρε αγόρα. Γρήγορα είπα. Περίμενε, έφαγα λίγο σαλμονέλα. Σαλμονέλες και βλαγίες. Δεν θα μιλήσω. Στην αγώνα. Κολύμπαμε, πάμε για κολύμπι και κολύμπαμε. Εσύ που πήγες, καλέ? Ανάς. Εσύ που. Παιδιά, ήρθε η ώρα να κλείσουμε, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κατσιά!